Καλή σας μέρα και σήμερα. Καλό Σαββατοκύριακο, έχουμε όλα τα κορίτσια εκεί πέρα και την παρέα. Λοιπόν, κορίτσια, με ρωτήσατε κάτι, παίρνετε την απάντηση για Σαββατοκύριακο. Ξέρετε, δεν θέλω να τα βγάζω στη φορά όλα. Λοιπόν, διαγράψτε τα παλιά, κοιτάξτε να περάσετε όμορφα, κάντε ένα μικρό ταξιδάκι, ένα μικρό Abschalten που λέμε εδώ στη Γερμανία, δηλαδή μια μικρή έξοδος που να μπορείς να ξεδώσεις ένα διημεράκι. Παίρνω όμορφα με φίλους όσο μπορείς, εντάξει, γιατί το να κάθεστε κορίτσια και να σκάτε δεν βγαίνει κάτι, πιστέψτε με. Η ζωή προχωράει, οι διαμάχες δεν τελειώνουν ποτέ, κοιτάμε μπροστά μας, τα πράγματα θετικά με φίλους να περνάμε όμορφα. Και προτάσεις θα έχουμε, έτσι. Λοιπόν, καλά να περάσετε, καλό Σαββατοκύριακο, τα λέμε από Δευτέρα, φιλάκια.